Η κινητοποίηση ήταν προς διαμαρτυρία στο συνδρομητικό κανάλι Filmnet, καθώς όπως υποστηρίζουν οι οπαδοί του ΠΑΟΚ, ο τηλεοπτικός σταθμός δεν παρουσίασε αντικειμενικά τον επίμαχο αγώνα με τον Ολυμπιακό στην Τούμπα, ο οποίος διεκόπη και τιμωρήθηκε η ομάδα. Οι οπαδοί του Δικεφάλου συγκεντρώθηκαν στις 12 έξω από το Ποσειδόνιο Κολυμβητήριο και γύρω στη 1 το μεσημέρι, σέρνοντας τους αποκωδικοποιητές τους από το καλώδιο, έφτασαν έξω από τα γραφεία του συνδρομητικού καναλιού στην οδό Ανθέων. Εκεί, παρουσία ισχυρότητα των αστυνομικών δυνάμεων, έσπασαν ένα προς ένα τα μηχανήματα και στη συνέχεια, αφού τα περιέλωσαν με πετρέλαιο, τα έβαλαν φωτιά. Στη συγκέντρωση, στην οποία πήρα μέρος οπαδοί κάθε ηλικίας, τονίστηκε από τα μέλη των συνδέσμων ότι πλέον περιμένουν το απόγευμα της Δευτέρας, όταν και θα εκδοθεί η απόφαση της Δευτεροβάθμιας Πειθαρχικής Επιτροπής για την έφεση που έχει υποβάλει ο ΠΑΟΚ στην τιμωρία που του επιβλήθηκε. Αν η τιμωρία παραμείνει ως έχει, τότε οι οπαδοί του ΠΑΟΚ είναι αποφασισμένοι να προβούν σε πιο δυναμικές κινητοποιήσεις. Μαζευτήκαμε εδώ πέρα για να εκφράσουμε τα συναισθήματά μας για το αθηναϊκό κατεστημένο. Γι' αυτό το λόγο κάτσαμε τους αποδικοποιητές σήμερα. Γανάκτηση πια. Τέρμα. Αφού πόλεμο θέλουν, πόλεμο θα έχουν. Αυτά λοιπόν από τις κινητοποιήσεις των οπαδών του ΠΑΟΚ, το ρεπορτάζ που ετοίμασε ο συνάδελφος Μάνης. Δύο σχόλια καταρχήν. Νομίζω ότι η απόδειξη του πόσο βρώμικο είναι το παραγάδος ήταν το ντουμάνι που έβγαζε ο καμένος αποκωδικοποιητής.